Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θέλω να μιλήσουμε λίγο για το χρόνο που μας κλέβουν οι καθυστερήσεις που τρώμε σε ράμπες και φορτώσεις και εκφορτώσεις συνήθως. Όσοι είναι ειδικά στο κοντέινερ τρώνε πολύ καθυστέρηση στο ξεφόρτωμα. Όλοι το έχουμε ζήσει να είσαι ραντεβού 8 η ώρα, πας κύριος, παρατέταρτο, να είσαι πάντα λίγο νωρίτερα και κάθεσαι 2, 3 και 4 ώρες να περιμένεις, και αν δεν έχεις προνοήσει να έχεις πάρει κάτι μαζί σου να φας ή να πιείς, συνήθως δεν υπάρχει ούτε αυτόματος εκεί ούτε κάτι να πάρεις να φας. Η μηχανή σβηστή, το φορτηγό ακινητοποιημένο, εσύ κάθεσαι και περιμένεις και δεν υπάρχει κάποιος να λογοδοτήσει για αυτό το θέμα, για τις ώρες που εσύ περιμένεις. Ο ταχογράφος όμως γράφει ώρες. Και σήμερα θέλω να σας πω λίγα πράγματα για το τι λέει ο νόμος, αλλά και τι γίνεται στα υπόλοιπα ευρωπαϊκά κράτη. Γιατί στην Ελλάδα ακόμα κανένας δεν προστατεύει τον οδηγό το οποίο περιμένει σε μία ράμπα. Καλή ώρα όπως εγώ τώρα. Έψαξα, διάβασα, ρώτησα και ξέρεις τι βρήκα? Δεν υπάρχει ελληνικός νόμος που να λέει καθαρά τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Εάν μία εταιρεία καθυστερήσει να σε φορτώσει και να σε ξεφορτώσει, υποχρεούται με βάση την Ευρώπη να σε αποζημιώσει για το χρόνο το οποίο εσύ περιμένεις. Στην Ευρώπη τα πράγματα είναι διαφορετικά. Πάμε λίγο να τα δούμε. Στη Γερμανία αναγνωρίζει ότι η καθυστέρηση στη ράμπα είναι νεκρός χρόνος, οπότε εφόσον χάνεις τον χρόνο αυτόν μπορείς να ζητήσεις αποζημίωση από την εκάστοτε εταιρεία το οποίο περιμένεις. Στην Γαλλία τώρα έχουμε και λέμε, μετά το πέρας των 2 ώρων αναμονής μπορείς να τιμολογήσεις κάθε ώρα το οποίο περιμένεις. Δηλαδή περιμένεις 2 ώρες, στην τρίτη ώρα χρεώνεις συν 1 ώρα αναμονή. Σε μία από τις αγαπημένες μου χώρες, την Ολλανδία, έχει ένα standard time το οποίο η κάθε εταιρεία πρέπει να σε φορτώσει και να σε ξεφορτώσει. Πέρας αυτού αρχίζει και σε χρεώνει επιπλέον. Τι γίνεται στην Ελλάδα? Τίποτα από όλα αυτά που είπαμε. Στην Ελλάδα έχουμε όμως μόνο ωράρια, ταχογράφους, πρόστιμα με το νέο κοκ αλίπητα και τίποτα άλλο για πρόνοια προς το χρόνο το οποίο χάνεις. Και με το καινούριο κώδικα οδικής κυκλοφορίας ψηφίστηκε να είναι πιο αυστηρός, μεγαλύτερα τα κόστη, ποινές, έβαλε περισσότερους ελέγχους ώστε να πατάξουν το έγκλημα τον επαγγελματία οδηγό το οποίο τρέχει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Κανένα άρθρο για τις καθυστερήσεις, κανένα πλαίσιο για τις εταιρείες το οποίο θα πρέπει να κάνουν τη φόρτωση. Αυτό δεν είναι απλά αδικία, είναι έλλειψη σεβασμού προς αυτούς τους ανθρώπους το οποίο αγωνίζονται για να φτάνουν τα πράγματα στα ράφια όσο πιο άμεσα γίνεται. Ένα μεγάλο πρόβλημα όμως που διαπιστώνω και εγώ ίδιος, ψάχνω να δω τι γίνεται με αυτό το νέο κοκ, τι έχουν ψηφίσει, γιατί δεν βρίσκω κάτι. Αντί αυτού βρίσκω μόνο κάτι μικρές λεπτομέρειες το οποίο διαφημίστηκε μέσα από τα social. Υπάρχει μήπως, απορώ εγώ τώρα, κάποιος τιμοκατάλογος? Υπάρχει μήπως κάποιος που ορίζει το τι πρέπει να γράψει? Γνωρίζει κάποιος? Για πείτε μου και εσείς στα σχόλια, γιατί εγώ δεν έχω βρει κάτι τέτοιο. Ή μήπως τα πρόστιμα το οποίο πέφτουν είναι αυθαίρετα, γιατί τα κόστη δεν συμβαδίζουν με το μισθό το οποίο παίρνουμε. Αυτό το ξέρετε πολύ καλά και το έχετε διαπιστώσει αρκετοί από εσάς που είστε στο δρόμο. Δεν έχει καμία πρόβλεψη για τον επαγγελματία οδηγό το οποίο θα φάει το χρόνο του στη ράμπα, ούτε χρονικά περιθώρια το οποίο θα έπρεπε πλέον, αφού είναι νέος κώδικας οδικής κυκλοφορίας, να προβλέψει το τι θα γίνει σε αυτή την περίπτωση. Θεωρώ ότι είναι η ώρα να θεσπίσουμε κι εμείς και να υιοθετήσουμε
τα μοντέλα το οποίο υπάρχουν στην υπόλοιπη Ευρώπη για τη φόρτωση-εκφόρτωση, για τις παραβάσεις, για τα όρια ταχύτητας, για τα προστήματα, για την αφαίρεση διπλώματος, το οποίο θεωρώ ότι είναι τελείως άδικο, εφόσον κάνω μία παράβαση στο φορτηγό, να μου παίρνει το δίπλωμα για το μηχανάκι μου, παράδειγμα. Θέλουμε να θεσπιστεί ένας κανονισμός όπως είναι στην υπόλοιπη Ευρώπη. Ζητάμε να μπορούμε να δουλεύουμε νόμιμα, ανθρώπινα και σεβασμό στο χώρο μας. Ο χρόνος στη ράμπα είναι χρόνος ζωής, όχι απλώς καθυστέρηση. Και αν πρέπει να το πει κάποιος, είμαστε εμείς, οι άνθρωποι του δρόμου. Εμείς που τρέχουμε για να φτάνουν, ξαναλέω, τα πράγματα στο ράφι για να μπορείτε εσείς να τα πάρετε. Ή και το τελευταίο χωριό να πάρει καύσιμα, να μπορεί ο άνθρωπος να πάει στη δουλειά του. Σεβασμό θέλουμε. Και μην ξεχάσω, κάνε μία εγγραφή, άφησε ένα like αν σου αρέσει το περιεχόμενο, πες μου τη γνώμη σου από κάτω και θα τα πούμε στο επόμενο. Καλή συνέχεια σε όλους.